Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο σας παρουσιάζω ένα handmade χειροποίητο κλειδάκι που έχω φτιάξει εγώ ο ίδιος. Λειτουργεί περίπου όπως λειτουργεί και το μπεγκάλι το αντίστοιχο, το HST. Με μόνο διαφορά ότι είναι χειροποίητο, το έχω φτιάξει εγώ και έχει και διακοπτάκι για single lever για να γίνει side swiper. Και εδώ single lever, side swiper, single lever. Ας κάνουμε ένα τεστ. Έχω βάλει και ένα ειδικό βερνίκι από πάνω, την έχω τρίψει την πετρούλα, έχω ρίξει με σπρέι ένα ειδικό βερνίκι. Και δουλεύει άψογα, με λίγα έξοδα φτιάχνεις ένα single lever paddle. Αν δεν έχεις τη δυνατότητα να αγοράσεις ένα μπεγκάλι, αυτούς τους δύσκολους καιρούς, κάνεις τη δουλειά σου.